Περίοδος εορτών. Και όλα τα γατάκια όπως Τζέρεμι, όπου έχει περίπου στα... Πόσα έχει ο Τζέρεμι? 170.000. 170.000 και ο Λίνξ που έχει περίπου 7.000. 7.000 κάνουν βιντεάκια στο ίντερνετ για τα Χριστούγεννα και το πνεύμα των Χριστουγέννων. Γι' αυτό σήμερα θα κάνουμε εμείς βίντεο που έχουμε γύρω στους 4 νομίζω. 4 subscriber. Ακόλουθο βίντεο. Τι γίνεται στην περίοδο των Χριστουγέννων. Προφυλακτικά, σεξ, βανίλια, ροδάκινο. Στο επόμενο βίντεο, γιατί σε αυτό θα κοιμηθείτε μάλλον. Τέλος πάντων, πάμε! Πάμε για τα καλαλαλαλαλαντα. Άγιος Βασίλης. Σ' αρέσει Τζέρεμι? Σ' αρέσει? Έχεις εσύ τέτοιο? Anyway. Εκτός από τα κάλαντα υπάρχουν και άλλα στιγμιότυπα μέσα στις γιορτές. Φερπίν τα δώρα. Όπου ξέρεις, νιώθεις άβολα όταν λες σε κάποιον να σου πάρει κάτι, έστω να σου δώσει λεφτά και σου παίρνει το πράγμα που δεν ήθελες βρε αδερφέ και σου έρχεται, ξέρεις, αυτό το μικρό συναίσθημα του Jack το αντεροβγάλτη. Του βγάλεις τα... δεν σου έρχεται λίγο? Αυτό ακριβώς. Μάκη, έλα εδώ μια στιγμή, σου έχω ένα δωράκι, ξέρεις, για τα Χριστούγεννα. Μα θείο μου, δεν έπρεπε. Δεν έπρεπε. Να, έλα. Να υποθέσω πως σου άρεσε αυτό το θεσπίσιο δώρο που σου έκανα. Και τώρα σε αυτή την περίπτωση υπάρχουν δύο τρόποι για να αντιδράσετε. Ευχαριστώ. Δεν έπρεπε. Πραγματικά. Λοιπόν, σήμερα παιδιά, αποφάσισα λόγω των εορτών να μην σας βάλω καμία άσκηση για τα Χριστούγεννα. Κύριε, ήσασταν από το Κάνσας και δεν το ήξερα. Πολύ αστείο αυτό να ομολογήσω, Αντώνη. Τώρα πάρε μια αποβολή και μη σε ξαναδώ στα μάτια μου, παλιό μπουρτζόνο βλάχο. Μα κύριε, ακολουθεί περίοδος εορτών. 15 ολόκληρες μέρες. Τι θα κάνουμε, εργασίες δεν θα μας βάλετε. Έλεος δηλαδή. Σωστά, Αποστόλου παιδί μου. Και τώρα που μου το θύμισες, εξαιτίας του Αποστόλου, θα σας βάλω μόνον 35 σελίδες για τα Χριστούγεννα. Only 35 σελίδες από ασκησούλες, 10 ασκήσεις η κάθε σελίδα. Αυτό είναι το βιντεάκι μας παιδιά για σήμερα. Καλά Χριστούγεννα. Και να θυμάστε πάντα, αγαπάμε τους πάντες γιατί αυτές είναι εορτές Χριστουγέννων. Δηλαδή δεν πρέπει να τις περνάτε μόνοι σας, να βρίσκετε τον άνθρωπο που σας ταιριάζει. Anyway, αυτά από εμάς. Γεια σας!